Λοιπόν, η πρώτη νύχτα έφτασε στο τέλος της. Ήταν σκέτη αποτυχία. Έχουμε συγκαλέσει όλους τους εργάτες του εστιατορίου να δούμε τι θα πούμε. Για πάμε. Λοιπόν, απαράδεκτα πράγματα. Απίστευτα συμβαίνουν. Φιάλης σχέτος, κανονικός. Ο ΣΕΦ, αδέξιος. Τρώει το φαΐ και το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Έτσι τους έχετε μάθει εσείς. Αυτά δίνετε στον κόσμο. Υγειονομικό, πού είναι, τα μακαρόνια λιγμένα. Μίλα ρε Κώστα, μίλα. Σε βλέπω δεν μιλάς. Όλα αυτά θα αλλάξουν. Δηλαδή, εντάξει, εγώ ήρθα εδώ για να κάνω το μου αρέσει καλύτερα. Τέτοιες συμπεριφορά, την καταλαβαίνω. Μπορεί να είμαι συμπαθής, στον κόσμο όμως. Απίστευτα πράγματα. Δεν ξέρω το αφεντικό τest στο μάτι και δεν μιλάει. Θα μιλήσω. Λοιπόν, θα γίνουν πολλές αλλαγές εδώ. Θα μιλήσω εγώ, σταμάτα λίγο, όλο με διακόπτεις. Αυτή είναι τακτική του εστιατορίου. Μπορεί να μην πηγαίνουμε τόσο καλά. Μπορεί, ας πούμε, το Σάββατο βέβαια καλά πάμε, έχουμε 10. Πιο καλά, με 5 τραπέζια. Πως επιτόρας δεν άκουσε να... Καλά, το τετραγιάρι άνθρωποι εδώ, γιατί είμαστε εστιατόριο. Σήμερα. 20 ευρώ από 5 τραπέζια. Μια χαρά να το κέρδο. Πόσο βλάκια αγοράζα, εγώ κάποιοι εδώ. Όλα αυτά θα αλλάξουνε. Λοιπόν, από αύριο, σκληρή δουλειά. Η κουζίνα πρέπει να καθαριστεί. Να αγοραστούν και μια προϊόντα. Όχι, τώρα. Δεν μπορώ. Πού την πέφτει, θα τα βλέπετε. Απίστευτα πράγματα, κύριε, απίστευτα, αποχωρώ.